Φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, οι μοναδικές αναζητήσεις μας με σκοπό την ενημέρωση σε συνδυασμό με υπέροχα πλάνα μας έφερε αυτή τη φορά δυτικά της Αττικής. Ακολουθώντας τον δρόμο που οδηγεί από την Φυλή προς Δερβενοχώρια, περίπου στα 3,5 χιλιόμετρα βορειοδυτικά από το κέντρο του οικισμού, συναντούμε ένα από τα αρχαιότερα βυζαντινά μοναστήρια της Δυτικής Αττικής. Η Ιερά Μονή Κοιμήσεως της Θεοτόκου Κλειστών Φυλής είναι ένα παλαιό μοναστήρι που βρίσκεται νότιο-δυτικά της Πάρνηθας και σε υψόμετρο περίπου 600 μέτρων, κοντά στο αρχαίο φρούριο της φυλής και είναι περίπου 3 χιλιόμετρα από τη Χασιά. Βρίσκεται σε ένα σημείο που αγκαλιάζεται από τους επιβλητικούς ορεινούς όγκους του Άρματος ή Καλιακούδας από τα βόρεια, από τις κορυφές Αλογόπετρα και τα Μήλθια ανατολικά και την κορυφογραμμή Θεοδόρα και Καλίνικο από τα δυτικά και οφείλει το όνομά της στην εντυπωσιακή αλλά και μυστηριώδη κλειστή της τοποθεσία. Από το απόκρημνο σημείο στο οποίο δεσπόζει η δυτική όχθη του είναι διακριτός ο Αττικός Νότος, το θριάσιο πεδίο και τα νησιά του Αργοσαρονικού. Σύμφωνα με τον ιστορικό ερευνητή και συγγραφέα Δημήτρη Γιώτα, το μοναστήρι, το οποίο είναι αφιερωμένο στην κοίμηση της Θεοτόκου, χτίστηκε περίπου στις αρχές του 13ου αιώνα, είναι δηλαδή της βυζαντινής περίοδου, και ο λόγος της ίδρυσής του ήταν η παροχή καταφυγίου στους κυνηγημένους χριστιανούς, αλλά και στους κάθε λογής υπόδουλους Έλληνες που πάσχιζαν να αποφύγουν το θάνατο και το σκλαβοπάζαρο. Επί τουρκοκρατίας ονομαζόταν Κλειστιώτισσα, από τη θέση κλειστά στην οποία βρίσκεται. Η Μονή Κλειστών το 1930 ήταν ανδρώα, ενώ το 1933 ανασυστήθηκε από τον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών Χρυσόστομο Παπαδόπουλο σε γυναικεία. Στην κατοχή, πολλοί πατριώτες αλλά και Εβραίοι, προκειμένου να μην πέσουν στα χέρια των Γερμανών, φυγαδεύτηκαν μέσω της Μονής στις αντάρτικες ομάδες που δρούσαν στην περιοχή. Το 1951 ήταν εγκατεστημένες 8 μοναχές, ενώ στην απογραφή του 2001 αριθμούσε 56. Από το έτος 2010 υπάγεται στην Ιερά Μονή Ηλίου, Αχαρνών και Πετρουπόλεως, ενώ προηγουμένως υπαγόταν στην τέως Μητρόπολη Αττικής. Ένα υπέροχο μέρος για προσευχή, περίπατο αλλά και υπέροχα πλάνα που έχουμε για ακόμη μια φορά τη χαρά να μοιραστούμε μαζί σας. Η πηγή της Κυράς στην Πάρνηθα αποκαλείται και αλλιώς πηγή φυλής. Στην πραγματικότητα πρόκειται για μια πηγή στην κεντρική Πάρνηθα, η οποία έχει μεγάλη και πολύ πλούσια λαογραφική ιστορία. Βρίσκεται πάνω στο δρόμο ο οποίος οδηγεί από τη Χασιά στα Δερβενοχώρια. Η μορφή που έχει σήμερα βασίζεται στην αναμόρφωση που έγινε στο χώρο αργότερα. Και αυτό γιατί πολλοί επισκέπτονταν το σημείο για αναψυχή αλλά και για μία βόλτα. Η συγκεκριμένη πηγή βρίσκεται σε ένα σημείο εξαιρετικής ομορφιάς, γεμάτο πράσινο. Η πηγή της Κυράς φημίζεται μεταξύ άλλων και για το μοναδικό κρυστάλλινο νερό της.
Η πηγή που ξεδιψάει τον επισκέπτη μετά από την ανάβαση του βουνού είναι σημείο κατά τεθέν για την περιοχή. Εκτός από το γεγονός ότι πρόκειται για ένα πανέμορφο σημείο, το βλέμμα τραβάει το αρχαιοπρεπές θεατράκι της πηγής, το οποίο είναι φτιαγμένο μαζί με ερείπια αρχαίου ναού του Πάνα. Κάθε μέρος έχει συνήθως το θρύλο του και αυτό το δικό του. Η ιστορία που έχει μεταφερθεί από στόμα σε στόμα αναφέρει ότι τα απογεύματα του χειμώνα, όταν πέφτει ο ήλιος, ο οδηπόρος δεν πρέπει να βρεθεί κοντά εκεί. Και αυτό γιατί θα συναντήσει το κοριτσάκι με τα άσπρα και τη μητέρα του. Το κοριτσάκι ξεπροβάλλει από τα αριστερά της πηγής. Φέρει φορεματάκι ολόασπρο με μια γαλάζια κορδέλα γύρω από τη μέση. Η εικόνα του κοριτσιού έρχεται προς το μέρος του οδηπόρου με απλωμένα χέρια και δάκρυα στα μάτια. Μια ιστορία άλλωστε που έχει συνδεθεί απόλυτα με το σανατόριο της Πάρνηθας και την αναφέρουμε λεπτομερώς στο ανάλογο βίντεο στο κανάλι μας. Φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, άλλη μια μαγευτική αναζήτησή μας, αυτή τη φορά συνδυάζοντας δύο μέρη, τελείωσε. Αν σας άρεσε αυτό που είδατε και ακούσατε, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι των Skindo και εμείς τα ξαναλέμε σύντομα.